Πάμε. George Lougaris, category Elite Men, Athens Throwdown 26,2. Θα δείξουμε κιλά. Όχι, τα τελευταία. Ναι. Μην χάσω την πρώτη θέση. 5, 20, 15 μπάρα. 20, 20. Η στολή θα θες 15, Ναι ρε. Αφήνω, λέει μεν. 15 κιλιμπάρα. Πού είναι? Ωραία. Δείξουμε και τα θράστερ. 10. Ρογκ 20. Αν το έχεις στο νου σου. 10. 20. Και το ροου. Εκεί concept 2. Θα το φέρουμε και μετά. Έτοιμος. Σε 10. Είναι? 105 κιλά. Θα πεις 2 φορές. Θα κάνει αυτά και βλέπει. 3, 2, 1, lift. Ωραίο, εύκολο. Κράτα εκεί. Κράτα εκεί. Μπράβο Μπερνάρ, ωραίο το δεύτερο. Σταθεροποίησου, κατέβασε. Ανάσα καλής, μπρόξω ψηλά. Hold, hold, hold. Πόδι, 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 πέτα. Αν με ρωτάς, τα 2 και το 3 ήταν πολύ ωραία. Θα μπούμε ένα 10. Τέλος. Έλα ρε Γιωργάρα, πες μία. Έχεις πολύ χρόνο, δεν θα κουραστείς. Πες μία. 105. 15 κιλο. Ένα δεκάρι. Είναι 10 πόντι. 15 μπάρα είναι, 15 10 πόντι θα έχει, μπορεί να έχει. Έλα Γιώργο, πάρ' το, μετράει, έλα, δώσ' του πάρ'. Έλα. Ό,τι είναι. Βάλε 2 δεκάρια, όχι. Βγάλε αυτά και βάλε 2 δεκάρια. Μαλάκα, βάλει την μπάρα, έχει 115 κιλά, μπορεί να τα πάρει. Μπορείς Γιώργο. 15. Καλά 13 δεν πήραμε την άλλη φορά. Τα έχεις ρε μαλάκα. Τα έχεις ρε μαλάκα. Ένα 35. Γιατί δεν το... άμα το σταματήσουμε και το ξανάγαμε... Έλα ρε, άστα να ρε. Για παραπάνω διάλειμμα το λέω. Ας με ασφύγει, βλέπουμε τώρα που σπάει. 2-10. Δεν κουράζεται ρε με αυτός με αυτά. Περνάρι ήταν πάρα πολύ ωραία. Το 2 και το 3 ήταν τρομερά. Αλήθεια στο λέω, πάμε το ίδιο. Συμφωνώ, ναι. Είμαστε στο 2. Ναι ρε. Πόδια. Κράτα εκεί τώρα, κράτα εκεί. Ανάσα καλής, μπρόξ το ψηλά. Πόδια. Κράτα. Τέλειο. Ναι ρε Ναι ρε τσούκαρης. μαλάκα. Πάμε τώρα. Τελευταίο είναι. Πάμε ψηλά. Κράτα. Μη σου πάρει Μπράβο ρε καφέ και μαλάκα. Μπράβο ρε μαλάκα. Το είπα. Δείξει. Κάτσε και περίμενε. Γάμο, Ένα κιλό. το είπα, το έχεις. 1. 2,5. Πάρα 15. Δείξαμε και πριν. Το 5 που είχαμε. 5. 20. 112. Σάκι. 2,5. 5 και 15 κιλо, εντάξει. 20 το δείξαμε. 112 κιλά, εντάξει. 112. 1-1-2. 112 kilos for George Bernard. Σε 1,5 λεπτό Γιώργο. Κοιτάς το μονόσημο,
θα αλλάξεις. Θα στο μονό σου. Λοιπόν, θα πρέπει να πηγαίνεις κοντά να δείχνεις θερμίδες. Απλά να δείξει το... Δεν πιάνει τη λάθος προσήγητης. Ναι. Θα τραβάσεις ή εγώ. Θα είμαι τα πρώτα λεπτά. Πάω σε 5 λεπτά τμήμα. Θα αφήνω εδώ, δεν θα το κοιτάω, παρόλο που θα πράγμα. Σε ένα λεπτό. Πρώτο λεπτό, στο 1 λεπτό θα πιάσει μέσα. Καλό θα ήταν να μετράς τράστερ. Ναι, οκ. Καλό θα ήταν να μετράς τράστερ. Να το βγάλω το κινητό από το τρίποδο. Γιατί για να έρχομαι, γιατί δεν με βολεύει. Δεν πειράζει. Πρόσχε, μην πατήσεις τίποτα. Α! 4,40. Σε 20 δεύτερα. Πάτα... Α, 4,40 σε 20. σε 10. Ξέρω. Έτσι μην μας σβήσει κιόλας. Σε 10. Οπα. Ωραία. 5, 4, 3, 2, 1. Go. Πάμε. Είσαι στο 1 λεπτό. 1 λεπτό. 1, 2, 2, θες. 3, εγώ. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, άλλο ένα, 21, πάμε ρόου. 1,47. Πάμε για 18. 2 λεπτά. Άλεξ, έλα. Ένα, 2, 3, 4, 5, 6. Ένα, 2, 3, 4, 5, 6. Άλλα 6. Πάμε Τσούκαρης, είμαστε στα 12. 3,5 λεπτά. 14, 15, 16,
17, άλλο ένα. 18. Πάμε στα 15. 15 ρου. 4 λεπτά. Πάμε Μπερνάρ για 15. 1, 2, 3, 4, 5. Έξι, 7, 8, 5 λεπτά. 9, 10. Πιάσε πάρα. Μη χάνεις συγκέντρωσή σου. Φύγαμε. Πάμε. Πιάσε. Go. Αυτό είναι. 11, 12, Αυτό είναι. Μπράβο. 13, 14, άλλο ένα. 15. Μπράβο, έφυγες. Ας το φύγει. Πέρα από τον Γιώργο. Πάμε. Είμαστε πολύ καλά. Τράβαμε για λίγο. Πιάσε. Πάμε Γιώργο μου. Είσαι στην πάρα Γιώργο. Γιώργο, είσαι στην πάρα. Μπράβο. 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 Έξι λεπτά. Γιώργο, πάμε. Μπράβο. Φύγε. Τελείωσε. Πάμε ρε φίλε. Πάμε, δεν μιλάμε, μόνο να μιλάω, πάμε. Go. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Μπράβο. Τώρα είναι, Γιώργο, πάμε. Πάμε Γιωργάρα. Το ίσουν αυτό, δεν πάλι να δουλεύεις. 7, 8, 9, Ναι. 10, Ναι. 11, 12, έφυγες. Μπράβο, ρε. Πάμε. Πιάσε χέρια. Πιάσε χέρια. Go. Πιάσε. Όλο χέρια. 9 τελείωσε. Όλο χέρια. Χέρια. Κι άλλο. Τελείωσε. Ανέβασε τροφές. Γρήγορα επαναφορά. Μπράβο ρε Γιωργάρα. Τι είναι, επαναφορά γρήγορα. Αυτό είναι. Πάμε. Να τσουκαρείς. Πάλεψ το. Να γράψει. Φύγε. Έλα, έφυγες. Πιάσε 9. Στα 7,5. Πάμε. 9 τώρα όλα. 1, 2, 2, 3. Πάμε. 4, 5, 6. Κι άλλο. 7, 8. Άλλο ένα. 9. Ναι, ρε. 7,49. Μπράβο ρε μαλάκα. Μωράκι τα ρίξεις όλα. Αυτό. Τα δείξαμε όλα. Ναι. Θα το δείξω όλα.